Το πρωί της 5ης 19 Οκτωβρίου 2023 η αποστολή του ναυτίλου ξεκινά για την Κίμολο. Συνάντηση όλων των σκαφών κάτω από το ναό του Ποσειδώνα στο Σούνιο. Το περίμενε. Πες το μαθαίνουν είναι. Ωραία καιρό μας έκανε. Πέδρα μου. Κάνει ώρας που νομίζω πήγαμε ανάποδα. Κάρα και μόνο. Είπαμε για βαριά πράγματα. Πάμε κατέβασε κάτω. Αλλά τι να το κάνω. Γιατί θα πατήσει κάτι. Φέρε. Τώρα θέλουμε το... Τι γιατρό θέλετε? Θέλω καρδιολόγο. Έγινε. Διαταρμένει τώρα που είχες να μου βγάλεις τη διαφορά. Από πού είναι. Και οφθαλμία. Το καλό. Ανασούλης. Ήρεμα και βαθιά. Από εδώ. Για πάμε εδώ. Πού? Δυνατά όπως. Και μπορώ να σας πω ότι είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Τις εξετάσεις που μου έκανε ο γιατρός δεν τις έχω ξανασυναντήσει. Και τους ευχαριστώ. Γι' αυτό το διευκρίνησε στο Μαρία. Ωραία, τους φράγες μου. Οκ. Ευχαριστούμε την αποστολή Ναυτίλος που ήρθε εδώ στο νησί μας και έρχεται βέβαια και άλλες χρονιές για να μας εξετάσει, λόγω ότι και εμείς δεν μπορούμε να φύγουμε εύκολα από το νησί μας. Οι γιατροί είναι πολύ εξαιρετικοί και είναι μια μεγάλη βοήθεια αυτή να κάνουμε και εμείς να εξεταζόμαστε, να προβλέπουμε κάποιες ασθένειες για τον οργανισμό μας. Ο κόσμος είναι ευχαριστημένος και ειδικά οι ηλικιωμένοι που δεν μπορούν να μεταβούν εύκολα στις πόλεις. Τώρα δεν σου καιρό είναι έτσι. Αυτό το χέρι βάλτε για μαξιλάρι πίσω στο σβέρκος. Εκεί. Σήμερα πήγα μία από τις σπάνιες φορές
και πέρασα γιατρούς, δερματολόγο, ουρολόγο και ορθοπαιδικό. Ευχαριστήθηκα πάρα πολύ, δεν φανταζόμουν ότι τόσο μεγάλη εξυπηρέτηση, γελαστά παιδιά, νέοι άνθρωποι με όρεξη και αυτά. Λοιπόν, να είναι καλά οι άνθρωποι, χίλια ευχαριστώ, και αν και είμαι πάρα πολλά χρόνια εδώ, σπάνια έτσι ερχόμουν, σπάνια. Σήμερα ευχαριστήθηκα πάρα πολύ και ειδικά με το δερματολόγο που με καθάρισε από θυλώματα διάφορα που είχα στο σώμα. Αυτά έχω να πω, χίλια ευχαριστώ, να είναι καλά τα παιδιά όλοι τους. Βάλε, Ρούφα, φύσα δυνατά. Δηλαδή πέρυσι ήταν πολύ μικρότερο. Αυτό εδώ πέρα νομίζω ελαφρώς, αλλά πολύ. Είναι γεγονός ότι η επίσκεψη των γιατρών στην Κίμολο είναι για μας ένας φάρος ικανοποίησης, γιατί πράγματι με το χαμόγελό τους μας εξετάζουν, ακούνε τα προβλήματά μας, όποιο και είναι το πρόβλημα, είτε πολύ είτε λίγο. Εξάλλου δεν είμαστε γιατροί, ο καθένας λέει αυτό που έχει με τον τρόπο του και οι γιατροί το κατανοούν. Αυτό λοιπόν για μας θέλει να πει ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτά τα παιδιά, όπου η τρίτη φορά που έρχονται στην Κίμολο και εγώ τους παρακολουθώ και έρχομαι και τους επισκέπτομαι, είμαστε άκρα ικανοποιημένοι και ευχαριστημένοι πλήρως. Τους ευχαριστώ και ευχόμεθα να τους δούμε πάλι έτσι με την ίδια θέρμη να μας προσέχουν. Αυτό είχα να πω. Αυτό το σημείο του χεριού πάνω, εκεί, σε αυτό, δες. Ίσια τα χέρια, πες λίγο πιο πάνω. Ολοκληρώθηκε με μεγάλη επιτυχία, με πολύ σημαντική προσέλευση των κατοίκων στα ιατρεία που διοργάνωσε η ιατρική επίσκεψη του Ναυτίλου στο νησί μας. Είναι μια επίσκεψη που βοηθάει στην πρόληψη αλλά και στην καταπολέμηση μικρών προβλημάτων. Αυτή τη στιγμή είναι μια επίσκεψη που γίνεται για τρίτη με τέταρτη φορά και μας έχει πλέον τον κόσμο και ειδικά τους γιατρούς τους ξέρουμε τα μικρά μας ονόματα. Μια επίσκεψη τους θέλουμε, κάθε χρόνο θέλουμε να είναι στο νησί μας τέτοια εποχή, προκειμένου να μπορέσουν να μας παρέχουν ιατρικές υπηρεσίες που για άλλες περιπτώσεις θα χρειαζόταν πολλή ώρα ταξίδια προς τα νοσοκομεία ή τα κέντρα υγείας και
με πάρα πολλές μέρες παραμονή στην Αττική προκειμένου να λύσουν τα προβλήματά τους. Εδώ λοιπόν τους βρίσκουν μαζεμένοι σε αυτό το χώρο και να ευχαριστήσουμε λοιπόν όλη αυτή την ομάδα του Ναυτίλου, τους γιατρούς μας, να ευχαριστήσουμε το αφεντάκιο κληροδότημα για τη φιλοξενία του χώρου εδώ πέρα που μας παρήχε να δημιουργήσουμε τα ιατρεία. Να ευχαριστήσω όλη την αποστολή του Ναυτίλου, ιδιαίτερα τους γιατρούς και τους εθελοντές και τους καπεταναίους και όλους για την επίσκεψη που μας κάνανε στην Κίμολο. Για να μην μακρηγορώ θέλω να πω ότι σας έχουμε συνηθίσει σαν συγγενείς πλέον, όχι σαν γιατρούς και τους υπόλοιπους, ξαδέρφια, ανήψια κτλ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσφορά που κάνετε στο νησί μας. Ευχαριστώ πολύ. Είναι η τέταρτη σταγόνα αγάπης στο Αιγαίο που γίνεται στο συγκεκριμένο νησί. Αυτό είναι κάτι που γίνεται και αυτή τη φορά με επιτυχία, όπως και τις άλλες φορές. Γεγονός που στηρίζεται στους κατοίκους του νησιού, οι οποίοι επισκέπτονται τους υφιστάμενους γιατρούς συνεχώς και έχουν γίνει πλέον οι οικογενειακοί τους γιατροί, οι γιατροί οι οποίοι έχουν εμπιστοσύνη στο πρόσωπό τους. Η όμορφη Κίμολος και οι κάτοικοί της ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα της ιατρικής αποστολής του Ναυτίλου. Έλα και εσύ στην παρέα μας. Την Κυριακή στις 9.30 ξεκινάει η επιστροφή των μελών της αποστολής, έχοντας ένα πολύ καλό καιρό σε όλη τη διαδρομή.